κύριο Νάιτζελ Φάρατζ, ο οποίος είναι στην τηλεφωνική γραμμή. Πρέπει να σας πω ότι η συνομιλία αυτή μαγνητοσκοπήθηκε και καταγράφηκε λίγο νωρίτερα πριν μπούμε στο στούντιο και θα ήθελα να του στείλω τις θερμές μας ευχές από την Ελλάδα. Mr. Φάρατζ, this is Terence Quick from Contra Channel Athens, Greece. Κύριε Φάρατζ, είμαι ο από το Contra Channel από την Αθήνα. We would like to thank you very, very much for what you θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για αυτό που κάνετε για τη χώρα μας, την Ελλάδα. Ευχαριστώ. Απλώς πιστεύω ότι κάποιος πρέπει να ορθώσει το ανάστημά του και να πει την προφανή αλήθεια. Ειλικρινά, η Ελλάδα βρίσκεται σε μια οικονομική φυλακή. Είστε απόλυτα παγιδευμένοι. Σας ζητείτε καθημερινά να υιοθετήσετε μέτρα που κάνουν τη ζωή σας αφόρητη σε οικονομικό επίπεδο. Η οικονομία έπεσε κατά 5% το περασμένο έτος και ειλικρινά με τα μέτρα λιτότητας που η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να εφαρμόσετε, η χώρα οδηγείται στον κυκαιώνα της κατάρρευσης. Και αυτό αφενός μεν σε οικονομικό επίπεδο είναι αρκετά σοβαρό, ενώ και σε δημοκρατικό επίπεδο οι περισσότεροι από εμάς στον ελεύθερο κόσμο είμαστε εξοργισμένοι από όσα συνέβησαν μετά την πρόταση Παπανδρέου για δημοψήφισμα. Η Ευρώπη κυβερνά αυταρχικά. Οι Ινταΐδες τον περικύκλωσαν σαν μια γέλη αιωνών και τον καθαίρεσαν. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό και είναι σοκαριστικό στη χώρα που επινόησε τη δημοκρατία ο Πρωθυπουργός να καθαιρείται από ένα πλήθος γραφειοκρατών. Έχω τόσα ερωτήματα να σας θέσω, αλλά ας ξεκινήσω με το βασικό ερώτημα. Γιατί εσείς και μόνο εσείς ορθώνετε ανάστημα στο Ευρωκοινοβούλιο και δεν το κάνουν αυτά τα δικά μας μέλη του Κοινοβουλίου ή Έλληνες Ευρωβουλευτές? Αυτό που κατά τη γνώμη μου συμβαίνει είναι ότι ο πολιτικός κόσμος σε όλη την Ευρώπη πια έχει τρομοκρατηθεί. Φοβούνται να ξεστομίσουν αυτό που πραγματικά σκέφτονται, γιατί φοβούνται ότι θα χάσουν τη δουλειά τους. Φοβούνται ότι τα κόμματα δεν θα τους ξαναδεχτούν. Φοβούνται να πούν αυτό που πλέον αποτελεί κοινό τόπο. Πολλά μέλη του Ευρωκοινοβουλίου, συμπεριλαμβανομένων και το δικό σας, που τους συναντώ στο αναψυκτήριο ή καφετέρια του Κοινοβουλίου, συμφωνούν μαζί μου ιδιωτικώς. Αλλά φοβάμαι ότι στερούμαστε ατόμων με το θάρρος να αντιδράσουν στις απέσιες θέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παρακολουθούσα το ηχηρό μήνυμα που απευθύνατε, παρουσία των ίδιων μάλιστα, κατά των κυρίων Μπαρόζο, Ρομπάι, Ρεν. Κανείς δεν αντέδρασε. Και μάλιστα, ο κύριος Μπαρόζο συνέχισε να διαβάζει τις σημειώσεις του, αντί να προσέχει την ομιλία σας. Πριν 5 χρόνια μίλησα για πρώτη φορά για το επίπεδο της ελληνικής οικονομίας. Υπέδειξα δε στον κύριο Μπαρόζο ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με τα σπρέτς των ομολόγων και όταν το έκανα αυτό αστειευόμενος, είπα ότι μάλλον κανείς στο κοινοβούλιο δεν ήξερε τι είναι τα σπρέτς των ομολόγων. Και εκείνη την περίοδο ο κύριος Μπαρόζο ανέβαζε τα μάτια στο ταβάνι. Μου φέρονταν δε σαν να ήμουν κάποιος τρελός που προσφάτως δραπέτευσε. Νομίζω λοιπόν ότι ο λόγος που ο κύριος Μπαρόζο ψαχουλεύει τις σημειώσεις του όταν μιλάω είναι επειδή αισθάνεται αμήχανα που είχα δίκιο για αυτά τα θέματα και εκείνος ήταν λάθος. Ποιο είναι το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Υπάρχει μέλλον για την Ευρώπη ή πρέπει να ετοιμαζόμαστε να γυρίσουμε στη δραχμή? Η Ιταλία στη λιρέτα και η Ισπανία στην πεσέτα. Το ευρώ όπως έχει διαμορφωθεί τελευταία δεν έχει απολύτως κανένα μέλλον. Μπορεί να συνεχίσουμε να πορευόμαστε με την ατελείωτη αγωνία της συντριβής σε αργή κίνηση που θα επιφέρει σειρά πτωχεύσεων με την ανατροπή κυβερνήσεων σε διάφορες χώρες. Αλλά στο τέλος δεν θα υπάρξει αποτέλεσμα. Και ο λόγος φυσικά είναι ότι οι θεμελιώδεις αρχές είναι διαφορετικές. Προσπαθούμε να ενώσουμε σε μια πολιτεία πολύ διαφορετικές μεταξύ τους οικονομίες. Λόγω της διαφορετικότητάς τους είναι αδύνατο να αποκτήσουν τους ίδιους όρους ζήτησης και ανταλλαγής συναλλάγματος. Άρα στο τέλος όλο αυτό το πράγμα θα διαλυθεί. Ωστόσο, αυτό που με απασχολεί είναι πόσος πόνος θα προκληθεί σε βραχυπρόθεσμο επίπεδο. Mr. Farage, Daily Telegraph very recently exposed. Η Daily Telegraph εξέθεσε προσφάτως το σχέδιο της Γερμανίας να εδραιώσει το Τέταρτο Ράιχ σε όλη την Ευρώπη. Το σχόλιο σας γι' αυτό? What they were talking about was a plan in 1941 that the Nazis had.
Ναι, ίσως να αναφέρονταν στο 1941, που οι Ναζί είχαν στόχο μια στρατιωτική ένωση με ένα κοινό νόμισμα. Αλλά δεν νομίζω ότι βοηθά να συγκρίνουμε τη σύγχρονη Γερμανία και την κυρία Μέρκελ με τη γερμανική κυβέρνηση του 1941, γιατί αν το κάνουμε αυτό, είναι σαν να προβαίνουμε σε ένα καταχρηστικό πόλεμο. Εγώ, ωστόσο, πιστεύω το εξής. Οι Γερμανοί έχουν πια τον πλήρη έλεγχο. Απλώς σκεφτείτε ότι τις προάλλες το Γερμανικό Κοινοβούλιο είδε τον προϋπολογισμό της Ιρλανδίας πριν καν τον δει το Ιρλανδικό Κοινοβούλιο. Οι Γερμανοί έχουν το πάνω χέρι σε όλο αυτό και απλώς δεν επιτρέπουν στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να τυπώσει πολύ χρήμα και δεν αφήνουν χώρες, όπως η δική σας, να βγουν από την κρίση. Αποφάσισαν να υιοθετήσουν μια πολύ σκληρή χρηματοοικονομική στρατηγική και από αυτό λογικά σκεπτόμενοι οδηγούμαστε στο συμπέρασμα ότι χώρες σαν τη δική σας θα πτωχεύσουν και κυριολεκτικά θα πιάσουν πάτο. Επομένως, οι Γερμανοί προωθούν αυτή την πολιτική στην Ευρωζώνη, οθώντας τα περιφερειακά μέλη της Ευρώπης στην απόλυτη καταστροφή. Και δεν πιστεύω ότι είναι καλό για μια χώρα και εν προκειμένου για τη Γερμανία να έχει την κυριαρχία μιας ολόκληρης Υπήρου. Θα πρέπει να το φοβόμαστε και να ανησυχούμε γι' αυτό και να θυμόμαστε ότι όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση συγκροτήθηκε, ένας από τους βασικούς στόχους της ήταν να αναχαιτιστεί η γερμανική κυριαρχία. Παραδόξως πως σε αυτό οδηγούμαστε. Mr. Farage, as you know, we have now a coalition government. Όπως γνωρίζετε, τώρα έχουμε κυβέρνηση συνεργασίας. Ο Πρωθυπουργός είναι ένας τεχνοκράτης, ένας άνθρωπος του τραπεζικού συστήματος. Τι συνιστάτε στον ελληνικό λαό? Γιατί 1 με 2 χρόνια πριν είπατε να ξεσηκωθούμε, μιλήσατε για επανάσταση. Δεν προωθώ την επανάσταση, ούτε λέω ότι είναι κάτι καλό. Δεν μιλώ για πόλεμο. Μιλώ για ήρεμη επανάσταση του ελληνικού λαού. Νομίζω ότι κάτι τέτοιο χρειάζεται να συμβεί. Και πιστεύω ότι αυτό που σας συνέβη είναι απαράδεκτο. Έχετε έναν πρωθυπουργό που είναι ο πρωτομάστορας αυτής της ευρωπαϊκής αποτυχίας. Πώς λοιπόν αυτός θα βελτιώσει την κατάσταση? Αν ήμουν εγώ Έλληνας, θα έβγαινα στους δρόμους να διαμαρτυρηθώ. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι σε μια ελεύθερη χώρα αξίζουν να έχουν δημοκρατία. Αξίζουν να καθορίζουν το μέλλον τους και πιστεύω τέλος ότι αυτό που απελπισμένα χρειάζεται η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι μερικοί καλοί, δυνατοί και γενναίοι πολιτικοί αρχηγοί πάνω στους οποίους ο κόσμος θα μπορεί να βασιστεί. Και βλέπουμε και από την ιστορία ότι όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά, ένας σπουδαίος άνδρας αναδύεται. Και είμαι γεμάτος ελπίδα και αισιοδοξία ότι ένας τέτοιος άνδρας που θα πιστεύει στην αξιοπρέπεια και την υπερηφάνεια σας θα αναδειχθεί και στην Ελλάδα. Ένας ηγέτης που θα καταλαβαίνει ότι πρέπει να αφήσετε το ευρώ, ότι πρέπει να γυρίσετε πίσω στη δραχμή, ότι πρέπει να δέχεστε αξιολογήσεις και μέτρα λιτότητας που όμως θα κάνουν την οικονομία σας ανταγωνιστική και θα αποτελέσει στη συνέχεια κίνητρο και για τον κόσμο να επισκεφτεί την Ελλάδα. Εν κατακλείδη, ναι, χρειάζεται η δημοκρατική επανάσταση. Ναι, χρειάζεται η ανάδειξη ενός ηγέτη. Κύριε Φάραντς, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, πρώτα απ' όλα για αυτό που κάνετε και υπερασπίζεστε τον ελληνικό λαό στο Ευρωκοινοβούλιο. Δεύτερον, για τη συζήτησή μας. Και τρίτον, θα ήθελα να σας καλωσορίσω οποτεδήποτε έρθετε στην Ελλάδα.